Πρόεδρε, σας καλωσορίζουμε στο Πλωμάρι. Ευχαριστούμε και να είστε καλά κι εσείς και ευχαριστούμε για την υποδοχή. Θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για το Aegean Trophy. Το Aegean Trophy είναι ένας αγώνας της περιοχής του βορειοανατολικού Αιγαίου. Είναι η δεύτερη χρονιά που γίνεται. Πέρυσι ήταν η πρώτη. Οι συμμετοχές έχουν αυξηθεί, έχουν διπλασιαστεί. Έχουμε 12 συμμετοχές σκαφών. Πρώτη διαδρομή είναι από το Πλωμάρι στη Λαγκάδα της Χίου και από τη Λαγκάδα μετά στις Ινούσες. Το γύρο των Ινουσών. Και το γύρο των Ινουσών, ναι. Φιλοδοξείτε να γίνει θεσμός? Φιλοδοξούμε να γίνει ένας θεσμός στην περιοχή του βορειοανατολικού Αιγαίου και διαρκώς να αυξάνονται οι συμμετοχές. Είναι μια εκδήλωση που θα θέλαμε να συνεχιστεί, διότι αντικατέστησε ένα παλαιότερο αγώνα που είχε ο ΛΟΙΑΘ, που ήταν ο περίπλους του νησιού, και αυτό έγινε με βάση το σκεπτικό ότι θέλαμε να εμπλακούν και άλλοι όμιλοι από τη Χίο, και από άλλα νησιά, ή δυνατόν δηλαδή να είναι μια διοργάνωση που να μπορεί να συμπεριλάβει και άλλους ομίλους. Σε πρώτη φάση έχουμε μια ανταπόκριση από τη Χίο, έχουμε 2 σκάφη νομίζω φέτος. Ευελπιστούμε ότι στο μέλλον θα έχουν περισσότερες συμμετοχές και θα γίνει πιο αποδεκτός σαν αγώνας, μέσα στα πλαίσια αυτά, ότι θέλουμε να έχουμε και σκάφη από άλλα νησιά. Να προσθέσω και εγώ να ευχαριστήσουμε αυτούς που συνέβαλαν στην επιτυχία του αγώνα και στη διοργάνωσή του, το Λιμεναρχείο, το Λιμενικό Ταμείο, την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Έχουμε και μια υποστήριξη. Έχουμε δηλαδή. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε και εδώ στο Πλωμάρι να αξιοποιηθεί η Μαρίνα με έναν τρόπο έτσι ώστε να έχουμε περισσότερες επισκέψεις των πλοϊκών σκαφών, γιατί όπως βλέπετε έχουμε βάρκες μπόλικες, αλλά επισκέψεις ισιοπλοϊκών λιγότερες. Εσείς από την εμπειρία σας τι παρεμβάσεις θα μπορούσαν να γίνουν για να βελτιωθεί η Μαρίνα, το ναυτικό καταφύγιο? Τι παρεμβάσεις μπορούν να γίνουν? Η εκβάθυνση σε μερικά σημεία για να μπορούν να δίνουν τα σκάφη, να υπάρχουν ρεμέτσα και να χρησιμοποιηθεί για το σκοπό για τον οποίο φτιάχτηκε, να είναι δηλαδή καταφύγιο τουριστικών σκαφών. Να υπάρχουν δηλαδή κάποιες ελεύθερες θέσεις, γιατί οι βάρκες μπορούν να δέσουν και σε άλλα σημεία. Να μένουν τουλάχιστον κάποιες θέσεις ελεύθερες, ώστε να μπορούν ένας επισκέπτης να μπορεί να βρει ένα χώρο να δέσει με ασφάλεια τους σκάφους. Ωραία, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά.